γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε γαλακτοπόρικο. Είναι πανεύκολο και πεντανόστιμο, έτσι. Η συνταγή που θα σας δώσω είναι επαγγελματική. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να φτιάξουμε πρώτα το σιρόπι μας. Θα σας δώσω την συνταγή και σε γραμμάρια και σε κούπες. Αυτή είναι η κούπα που μετράω. Χωράει 250 γραμμάρια νερό. Έτσι, μην μπερδεύεστε με τα στερεά. Έχουν άλλα γραμμάρια. Έτσι, 250 γραμμάρια σε νερό. Ζυγίζετε μια κούπα και μετράτε. Λοιπόν, 3 κούπες ζάχαρη. Ή 700 με 720 γραμμάρια. 2,5 κούπες νερό, 625 γραμμάρια. Θα βάλουμε 2 ξύλα κανέλας, χυμό από μισό λεμόνι, ανακατεύουμε και το βάζουμε να βράσει από την ώρα βρασμού 6 λεπτά. Εντάξει. Αφού βάλαμε το σιρόπι μας να γίνει, σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε 1 λίτρο γάλα. Εάν θέλετε πιο πλούσια γεύση μπορείτε να βάλετε και 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Εάν δεν έχετε ή δεν θέλετε να βάλετε, μπορείτε να προσθέσετε γάλα, έτσι. Το γάλα που σας έδωσα είναι 4 κούπες, η κρέμα γάλακτος είναι 3 τέταρτα της κούπας, έτσι είναι ένα κουτάκι των 200 γραμμαρίων. Θα βάλω 3 τέταρτα της κούπας ή 170 γραμμάρια σιμιγδάλι χοντρό, 3 τέταρτα της κούπας ζάχαρη 160 γραμμάρια, μία τσιμπιά αλάτι, 5 κρόκους αυγών. Δεν βάζουμε ολόκληρο το αυγό γιατί το ασπράδι σφίγγει πάρα πολύ την κρέμα. Πράγμα που δεν θέλουμε. Θέλουμε να έχουμε μία κρέμα ανάλαφρη. Σπάμε τους κρόκους, ανακατεύουμε και πάμε να ξεκινήσουμε βρασμό. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο, το βγάζουμε από τη φωτιά. Έχω ανάψει τη φωτιά μου και περιμένω να ζεσταθεί καλά το μείγμα και να αρχίσει να πίζει. Εντάξει. Δεν το αφήνετε στην τύχη του, το ανακατεύετε συχνά για να μην σας κολλήσει στον πάτο της κατσαρόλας. Να σας δείξω και τους ένοχους. Ο κύριος αριστερά φωνάζει, οι υπόλοιπες είναι κοτούλες. Ναι, η κρέμα μας έχει αρχίσει και ζεσταίνεται αρκετά. Τώρα ανακατεύουμε λίγο πιο έντονα γιατί θέλουμε να πήξει και να μην έχουμε σβόλους. Εντάξει, λοιπόν, ήδη άρχισε να πίζει. Ανακατεύουμε και αφήνουμε για 1 λεπτάκι επάνω να σφίξει λίγο η κρέμα και να φουσκώσει λίγο το σιμιγδάλι το χοντρό. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε εκχύλισμα βανίλιας, 1 με 2 κουταλάκια του γλυκού. Εάν δεν έχετε θα βάλετε 2-3 κάψουλες. Εντάξει, κλείνουμε τη φωτιά μας. Όπως βλέπετε δεν το έχω βγάλει ακόμα από τη φωτιά μου, το αφήνω να πήξει λιγάκι ακόμα. Συνεχίζουμε και ανακατεύουμε στον πάγκο μας και θα ρίξουμε μισή κούπα εγωπρόβιο βούτυρο, έτσι. Τώρα αν δεν θέλετε να βάλετε εγωπρόβιο βούτυρο μπορείτε να βάλετε βούτυρο αγελάδος, μπορείτε να βάλετε μαργαρίνη. Εγώ σας ενιστώ να το κάνετε μία φορά όμως με εγωπρόβιο βούτυρο γιατί βγαίνει φανταστικό. Ανακατεύουμε να ενσωματωθεί και να λιώσει το βούτυρο, να πέσει και η θερμοκρασία της κρέμας, γιατί γι' αυτό το βάζουμε τελευταίο. Σκεπάζουμε, γιατί δεν χρειάζεται να βάλουμε μεμβράνη, επειδή θα κάνουμε τώρα το γαλακτοπόρικο, σκεπάζουμε και το αφήνουμε έτσι μέχρι να τελειώσουμε το ταψί με τα φύλλα. Πάμε τώρα να στήσουμε, έτσι. Εδώ έχω ένα πακέτο φύλλο κρούστας, εγώ παίρνω πάντα φρέσκο, θα το βρείτε στα ψυγεία, στη συντήρηση, έτσι, όχι στην κατάψυξη. Ωραία, εδώ είμαστε. Θα το κόψουμε. Εδώ έχω ένα ταψάκι 25x37. Ό,τι ισχύει για την κρέμα στο βούτυρο ισχύει και για τα φύλλα. Μπορείτε να βάλετε εγωπρόβιο, μπορείτε να βάλετε βούτυρο αγελάδος, έτσι. Αυτό εσείς και τα οικονομικά σας και το γούστο σας το κανονίζετε. Κάθε φορά που βάζετε φύλλο θα ρίχνετε μερικές σταγόνες από το βούτυρό σας. Ωραία. Μην τα λυπηθείτε, έχετε φύλλα.
Γιατί το έχουμε κόψει στη μέση. Συνήθως έχουν 12-13 φύλλα, οπότε έχετε 24 φύλλα για να κάνετε το γαλακτομπούρακό σας. Βάζουμε βούτυρο. Θα πάρουμε τώρα την κρέμα μας. Ανακατεύουμε καλά. Απλώνουμε. Βλέπετε πως είναι η κρέμα, τρεμουλιαστή. Λοιπόν, κλείνουμε. Και όπως βλέπετε τώρα έχουμε δημιουργήσει ένα φάκελο, στον οποίο πλέον θα βάλουμε τα φύλλα μας τα υπόλοιπα. Σκεπάζουμε. Άλλη μία φορά. Όλα τα υπόλοιπα φύλλα θα τα φτιάξουμε φυσαρμόνικα. Βάζουμε στην άκρη αυτό, παίρνουμε ένα φύλλο και αυτό που έχετε να κάνετε είναι αυτό. Μαζεύουμε και έτσι όπως είναι μαζεμένο το παίρνετε και το βάζετε στο γαλακτομπούρακο. Μαζεύουμε. Έχετε φύλλα, μην φοβηθείτε, μπορείτε να το πάτε σε όλο το ταψί, είναι ακόμα 10-12 φύλλα πόσα είναι. Έχω κάνει όλο τα υπόλοιπα φύλλα με φυσαρμόνικα και αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να βάλετε το βουτυράκι. Έτσι, βάζουμε βουτυράκι και δεν έχουμε βάλει καθόλου σε αυτό, οπότε θέλουμε για να ψηθούν και να τραγανίσουν τα φύλλα το βούτυρο. Έτσι, το βούτυρο που σας είπα, μία κούπα θα μπει όλη. Λοιπόν, βλέπετε, έχω κρατήσει λίγο βούτυρο. Πάμε, το βάζουμε στην κατάψυξη και ανάβουμε το φούρνο μας σε 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω της χάρας σας στην πρώτη σειρά κάτω, μέχρι να ζεσταθεί ο φούρνος, να κρυώσει και λίγο το γαλακτομπούρακο για να το κόψουμε. Αφού ζεστάθηκε καλά και ο φούρνος μας και κρύωσε λιγάκι το γαλακτομπούρακο, αυτό που έχετε να κάνετε είναι απλά να πληγώσετε λίγο το πάνω μέρος. Αυτό μας ενδιαφέρει. Έτσι δεν θέλουμε να το φτάσουμε μέχρι κάτω για να μην φύγει η κρέμα. Αφού το κόψαμε με ρίδες, θα πάμε εδώ πέρα που έχουμε κόψει και θα βάλουμε βουτυράκι. Έτσι, το υπόλοιπο που σας είπα να φυλάξετε. Ψεκάζουμε με νερό. Είναι σημαντικό να ψεκάσετε με νερό γιατί ψήνετε τα φύλλα και γίνονται τραγανά και δεν θα σας σηκωθούν επάνω. Ψήνουμε 70 λεπτά στους 160 βαθμούς αντιστάσεις. Εάν πάτε αέρα θα πάτε στους 150 βαθμούς, ίσως και στους 140. Εντάξει, μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Έτσι κι αλλιώς είναι ψημένη η κρέμα μας, οπότε μόνο τα φύλλα θέλουμε να ψηθούν. Το γαλακτομπούρικο μας είναι έτοιμο. Πάμε να σιροπιάσουμε, να ακούσετε το μαγικό ήχο. Αφήστε να πιει το ζουμάκι, να πιει το σιροπάκι του, βάλτε κανελίτσα και κεράστε τους φίλους σας, τους συγγενείς σας, την οικογένειά σας. Λοιπόν, αυτό είχα να σας δείξω εγώ σήμερα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.